On the XLR Studios. Καλησπέρα σε όλους, φίλους γνωστούς, μεγάλους και μικρούς. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επίσημο review της Amdex Ελλάς Studios. Παιδιά, είμαστε νέοι στο είδος, οπότε θα κάνετε λίγο υπομονή να μας ανεχτείτε στις αρχές. Τώρα ξεκινάμε. Έχουμε μία ανάλυση σήμερα για έναν κολοσσό, μια εταιρεία κολοσσό. Πες και... τον βασιλιά της κάμερας. Τον smartphone. Ακριβώς αυτό, ο οποίος μας απογοήτευσε και θα πούμε τους λόγους γιατί μας απογοήτευσε και μας απογοητεύει, θα συνεχίσει να μας απογοητεύει για λίγο. Πεχταρά, θέλω να προχωρήσουμε να δούμε ποιος είναι αυτός ο κολοσσός. Παιδιά, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Καλησπέρα και από μένα. Σας έχω μεθέρει από την Ασία Huawei Mate 40 Pro Plus. Όχι το Pro, όχι απλό, το Plus, το οποίο δεν θα κυκλοφορήσει καθόλου Ευρώπη, έχει κυκλοφορήσει μόνο στην Κίνα. Όλοι ψάχνουν να το βρούνε, έχει βγάλει λίγα κομμάτια, πολλοί το ρίχνουν ότι δεν έχει απόθεμα σε Kirin 9000 η Huawei και γι' αυτό έχει βγάλει λίγα κομμάτια. Άλλοι το ρίχνουν ότι δεν έχει πάνελ γιατί δεν είχε πάρει άδεια από τη Samsung. Τώρα η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση. Όποιος προλάβει, πρόλαβε για τα κομμάτια που έχουν. Το πουλάνε πάρα πολύ πάνω από την αξία του. Δηλαδή θα δείτε κάτι τρελές τιμές σε κάτι κινέζικα site. Γύρω στα 1.400 δεν είναι. Η κανονική του τιμή που έχει ανακοινώσει η Huawei είναι 1.399 ευρώ. 1.399 ευρώ. 1.400. Εντάξει, για ένα ευρώ τώρα. Η διαφορά του δηλαδή με το πρώτο απλό... είναι 200 ευρώ, γιατί νομίζω είναι στα 1200 ευρώ το απλό το Pro. Έχει κάποιες διαφορές με το Pro, πολύ σημαντικές. Κατ' εμέ και γι' αυτό έχει με βάση το DxO Mark, είναι στην πρώτη θέση των καμερών για smartphone. Αυτό είναι ότι έχει optical limit stabilization στον κύριο αισθητήρα του. Δηλαδή στα 50 MP. Θες να μας το εξηγήσεις λίγο. Οπτικό σταθεροποιητή εικόνας. Είμαι και λίγο άσχετος περί του θέματος. Οπτικό σταθεροποιητή εικόνας, κάτι το οποίο δεν έχει το απλό το Pro. Και αυτό του δίνει ένα συν, ώστε να βγάζει καλύτερες φωτογραφίες. Σε αυτό το σημείο να σημειώσω ότι επειδή το έχω κοιτάξει, το έχω δει. Εντάξει, δεν ξέρω τόσο πολύ από τεχνικά χαρακτηριστικά. Εδώ ο Xenoverse ξέρει πιο πολλά. Αλλά... είναι, παιδιά, πραγματικά άπαιχτη η φωτογραφία του. Δεν συγκρίνεται, δηλαδή. Πολύ σπάνια να συγκριθεί με κάποιο άλλο κινητό του είδους. Αν δεν κάνω λάθος, στις κριτικές και στα AnTuTu τέτοια παίρνει βαθμολογία πολύ υψηλή. Στις πρώτες θέσεις, δεν είναι. Φτάνει γύρω σε 700.600 κάτι. Είναι στην πρώτη θέση. Ήτανε, τώρα βγαίνει λίγο Snapdragon 888 που θα έχει το Mi 11 της Xiaomi, το οποίο για λίγο έχουν λίγο διαφορά, βγαίνει αυτός πρώτος, αλλά είναι στην κορυφή αυτά τα δύο. Δεν έχει κυκλοφορήσει επίσημα κάπου. Οπότε θέλουμε, δεν θέλουμε, η κάμερα απλά είναι καταπληκτική. Συνεχίζει όπως βλέπετε με τη Leica η συνεργασία, που παρόλο πολλοί λένε ότι δεν είναι Leica και απλώς βάζει το σήμα και... εντάξει, όλοι αυτοί οι κακοπροαίρετοι που δεν είναι φαν της Huawei και ότι μας δουλεύει Huawei και ότι δεν βάζει Leica και ότι είναι δική της η φακή και... Όχι, εντάξει, είναι δική της είναι. Απλά το θέμα είναι ότι δεν έχει μόνο μία, δύο, τρεις κάμερες. Πόσες κάμερες έχει? Το συγκεκριμένο, το οποίο έχει ανοιχτεί τώρα, έτσι, είναι κεραμικό το υλικό εδώ. Ναι, όλη η πίσω μεριά είναι επίστρωση κεραμική. Κεραμική, βέβαια, κάνει δαχτυλιές, εντάξει, το βλέπετε εδώ. Αυτό το κακό έχει, κάπου κερδίζει, κάπου χάνει. Πέντε κάμερες. Εδώ ένα πανέμορφο. Πραγματικά καθρέφτης. Αυτό που πιάνω στο χέρι μου εγώ τώρα είναι ένα κόσμημα. Πραγματικά, και η waterfall οθόνη εδώ,
88 μοίρες, βλέπετε. Δηλαδή κυρτότητα μεγάλη. Είναι φανταστικό, πανέμορφο. Και πραγματικά, που να βρείτε τζαμάκι τώρα να βάλετε και αυτά. Αυτό είναι ένα θέμα. Χάνει την ομορφιά δηλαδή. Χάνει την ομορφιά και το τζαμάκι. Αλλά αυτή η οθόνη είναι σκέτη απόλαυση. Πιστεύω όμως ότι αν δώσεις και τόσα λεφτά, θα πρέπει να έχεις και μια κάλυψη για την οθόνη σίγουρα. Δεν μπορείς να την αφήσεις έτσι. Λοιπόν, θέλω να δούμε σχετικά με τη δύναμη επεξεργασίας. Δηλαδή, είναι όντως γρήγορο, είναι όντως δυνατό, αξίζει τα λεφτά του για αυτά που φοράει. Φίλε μου, MythCore, μιλάμε για τον Kirin 9000 στα 5 νανόμετρα, ο οποίος έχει τον Cortex τον A77 για πρώτη φορά, καινούριος. Έχει 4 A77, ο ένας στα 3,13 GHz. Οι άλλοι 3 είναι στα 2,54 αν θυμάμαι. Γενικά αν θέλουμε να το συγκρίνουμε με Snapdragon και τέτοια, δεν υπάρχει θέμα σύγκρισης, έτσι. Με βάση τη Huawei φοράει τη μαλλί τη G78 με 24 πυρήνες, η οποία λέει ότι είναι 52% πιο γρήγορη από το Snapdragon τον 865 Plus, την Adreno που φοράει ο Snapdragon. Στη μνήμη, από μνήμη πώς θα πάει? Έχει 12 GB RAM, 256 GB ROM. Και εδώ είναι η διαφορά, παιδιά, με το απλό το Pro, ότι το Pro το απλό δεν είναι στα 12, είναι στα 8. Είναι στα 8 GB RAM. Έτσι. 256 έχουν και τα δύο όμως, και το Plus και το απλό, το Pro. Και από εκεί και πέρα μπορούμε να αρχίσουμε να μιλάμε σχετικά με οθόνη. Σχετικά με την οθόνη. Είναι OLED. Είναι OLED. Από ό,τι βλέπετε και εσείς, βλέπω, φαίνεται καθαρά, τα χρώματα είναι απίστευτα. 90 Hz ρυθμός ανανέωσης. Η Huawei δεν πήγε στα 120 και στα 144 που προσφέρουν κάποιες αντίπαλες εταιρείες. Θεωρεί ότι δεν βλέπεις μεγάλη διαφορά από τα 90 στα 120 Hz. Και για αυτονομία, η Huawei προτιμά τα 90 Hz, όπως και στο P40 Pro. 456 ppi η πυκνότητα. Πολύ καλή πυκνότητα. Δεν είναι ακριβώς 2K, είναι λίγο πιο κάτω από 2K, ούτε Full HD+. Είναι 2776 επί... Κάτσε να το θυμηθώ. Είναι 1344 επί 2772 pixel. Ναι, είναι μεταξύ Full HD Plus και 2K. Ούτε Full HD Plus, ούτε 2K. Πάλι για λόγους αυτονομίας, η Huawei δεν θέλει 2K ακριβώς. Αλλά δεν θα καταλάβετε και διαφορά τώρα αυτά, εντάξει. Ναι, λοιπόν. Στο ανθρώπινο μάτι, τον ήχο, HDR 10 που στηρίζει, έτσι, κανονικά. Να βλέπετε Netflix, όλα αυτά. Να προχωρήσουμε στον ήχο, ο οποίος είναι, υποστηρίζει Dolby Atmos με στερεοφωνικά ηχεία. Έχει στερεοφωνικά ηχεία, βλέπετε, έχει ένα εδώ πάνω και ένα στο κάτω μέρος. Επιτέλους την κράζανε. Από το P30 μας έχει με το ακουστικό μέσα από την οθόνη και μονοφωνικό ήχο. Πολλές κριτικές, εντάξει, είμαστε στο 2021 πλέον. Κινητό χωρίς στερεοφωνικά ηχεία, εντάξει. Οπότε, εγώ βλέπετε έχω και τις εφαρμογούλες μου εδώ κατεβάσει. Θα πούμε την πονημένη ιστορία με τα Play Store, με τα Google Service. Πριν πούμε αυτό, να πούμε και για την μπαταρία που την αφήσαμε, ότι είναι στα 4700 mAh. 4400. 4400, 4400 είναι. Από το περσινό μοντέλο είναι 100 mAh κάτω. Δικό μου λάθος. 4400 και όμως 4400 είναι αρκετά καλή. Βέβαια υπάρχουν πλέον και μεγαλύτερες, αλλά εντάξει, αν μπορεί να κάνει εξοικονόμηση ενέργειας καλά, πιστεύω δεν θα έχει πρόβλημα. Γίνεται ταχεία η φόρτιση, πολύ ταχεία συγκεκριμένα. Έρχεται, και το τονίζω, έρχεται, γιατί κάποιες εταιρείες πλέον
Δεν βάζουν φορτιστή μέσα στη συσκευασία, με ονόματα δεν λέμε, ξέρουμε ποιες είναι αυτές, λένε θα ακολουθήσουν κι άλλες. Έρχεται με 66 βατ, τάχει φορτιστή, ο οποίος σε ένα μισάωράκι στο έχει πάει 100%. Μπορεί να θέλει και λίγο παραπάνω ακριβώς, δεν ξέρω, αλλά εκεί είσαι τουμπάνο. Δεν... και η αυτονομία του κύριου είναι 9.000 σε σχέση με τον 990 είναι πάρα πολύ καλή. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Να πούμε κάποια άλλα γενικά χαρακτηριστικά ευρέως τύπου, δηλαδή η ευαισθησία αφής της οθόνης είναι στα 240 Hz. Έχει Gorilla Glass 6, τώρα η Huawei δεν το τονίζει ακριβώς όλα αυτά τα προβλήματα. Gorilla Glass 6 είναι. Το κλασικό αυτό που όπως το βλέπετε η Dual Edge οθόνη, έτσι. Multi-touch, frameless και είναι σαν ρυθμό ανανέωσης είναι στα 90 Hz. Τώρα από εκεί και πέρα πρέπει να προχωρήσουμε και λίγο στο ίδιο το κινητό, να δείτε και με τα ίδια σας τα μάτια. Είναι όπως το βλέπετε έτσι, βλέπετε πολύ καθαρά, πολύ χρώματα ζωντανά. Lag 0. Ακριβώς. Μπροστά έχει τις δύο τις selfie καμερούλες. Ultra wide στα 13 MP με f-stop 2,4. Πραγματικά και πάλι με βάση το DxO Mark η καλύτερη selfie κάμερα. Ένα βαθμό ή δύο πάνω από το P40 Pro, κάπου εκεί βγήκε στο DxO Mark, δεν θυμάμαι ακριβώς τη βαθμολογία, αυτά είναι απλή αριθμοί. Την έχω δοκιμάσει φανταστική, επιτέλους ultra wide να πιάνει όλους, δηλαδή θες να βγάλεις μια ομαδική selfie, να μην να φαίνονται και άλλα πρόσωπα πίσω, εστιάζει καλά. Τραβάει βίντεο 4K στα 60fps, όπως και το P40 Pro. Οι πίσω κάμερες περιμέναμε να τραβάνε 8K. Πιστεύαμε ότι ο κύριος 9000 θα τραβάει 8K. Η Huawei σταματάει πάλι στα 4K 60fps. Για κάποιο λόγο... Μας απογοήτευσε λίγο. Εντάξει, όχι ότι χρειάζεται το 8K πλέον, δεν είναι πολύ. Ούτε και η Xiaomi και εντάξει, η Samsung. Ήταν κάτι που περιμέναμε. Πιο πολύ εμπορικό είναι. Ακόμα δεν είμαστε στα 8K. Δηλαδή κάποιος δεν τραβάει πολύ ώρα, θα προτιμήσει να τραβήξει 4K. Εντάξει, απλώς επειδή το έχουν βάλει οι ανταγωνιστές, περιμέναμε και ότι η Huawei θα προχωρήσει, θα έχει βάλει λίγο στην επίθεση. Πιστεύουμε ότι ο κύριος 9000 δεν θα είχε πρόβλημα να τραβήξει 8K. Ωραία. Θα ήθελα να δούμε τώρα σχετικά μια σύγκριση, μια γρήγορη σύγκριση με το προηγούμενο από αυτό μοντέλο, δηλαδή το Mate 30. Γιατί το λέω γιατί εσύ τα έχεις και τα δύο δοκιμάσει. Ναι, βλέπετε και το κουτάκι εδώ με 30 Pro. Εδώ. Εντάξει. Τα παιδιά έχουν καταλάβει ότι είμαι fan της Huawei. MediaPad Mi 6. Δεν χρειάζεται παιδιά, εντάξει. Θα το κρύψουμε. Και γι' αυτό έχω και το Myth Core που είναι λίγο πιο αντικειμενικός, γιατί εγώ τώρα θα σας πω όπως σούπερ κινητάρα, τώρα τι να μας πούνε οι άλλοι. Εγώ μπορώ να πω σύμφωνα με αυτά που έχω δει, επειδή εγώ έχω το ακόμα πιο, ένα ακόμα πιο πίσω μοντέλο, έτσι έχω το Mate το 20. Το X, κινητάρα, 7,2 οθόνη, δεν ξαναέβγαλε. Εγώ είχα μείνει πολύ ευχαριστημένος από αυτό και τώρα ακόμα είμαι ευχαριστημένος, άσχετα αν βγαίνουν καινούργιες τεχνολογίες. Πραγματικά μετά από τόσο καιρό δεν έχει πάθει απολύτως τίποτα, ταχύτητα επεξεργασίας πολύ καλή και από ό,τι έχω δει και από το 30, το Mate 30 υπάρχουν μικρές διαφορές θα έλεγα, βέβαια εντάξει όσον αφορά τις φωτογραφίες, την κάμερα και όλα αυτά, ναι θα δείτε διαφορά παιδιά από μοντέλο σε μοντέλο, εννοείται. Κοιτάξτε, έχει κουμπιά για αύξηση και μείωση έντασης του ήχου, αλλά δεν έχει κόψει την πατέντα την περσινή του Mate 30 Pro. Κοιτάξτε με touch. Οπα. Έχει αφήσει και το touch. Έχει αισθητήρα εδώ. Έχει και φυσιολογικό πλήκτρο για αύξηση και μείωση της έντασης του ήχου, αλλά και με διπλό. Με διπλό touch στο edge. Touch. Βλέπετε. Έχει αφήσει το περσινό χαρακτηριστικό του Mate 30 Pro και σε αυτό το μοντέλο. Μπράβο στη Huawei.
Σαν δύο ταχύτητα τρόπους επεξεργασίας μπορείς να τα συγκρίνεις το 30 το Mate με το 40 το Plus. Σαν ταχύτητα, εντάξει, ο κύριος 9000 και η μαλλή η G78 24 πύρινη του γονατίζει το περσινό. Θέλω να πω ότι και σε αυτονομία. Ότι βλέπεις μεγάλη τεράστια διαφορά στην ταχύτητα ή απλά... Εντάξει, για την απλή χρήση δεν θα καταλάβετε, αυτά τα δείτε πολύ στο game mode εκεί, άμα παίξετε κανένα PUBG θα καταλάβετε ότι εντάξει, μαλλί G78 και ο κύριος 9000. Εντάξει, είναι πολύ μπροστά. Είναι πολύ μπροστά. Τώρα αυτά, τώρα πιο ανοίγει πιο γρήγορα τις εφαρμογές που κάνουν κάτι συγκρίσεις στο YouTube, εμένα δεν με αγγίζουν πολύ. Τώρα αν είναι ένα δευτερόλεπτο πιο γρήγορο το κλικ ή ένα... δεν είναι και... Θα ήθελες να μπεις λίγο στην κάμερα να δείξουμε πώς φαίνεται, όπως μπορεί να φάνει τώρα το βίντεο. Το ίδιο μοτίβο που δείχνουμε εδώ πέρα, ας πούμε. Βάλε το τάμπλετ να δείξει λίγο. Λοιπόν, εδώ είναι η κάμερα. Έχει και κοντινή λήψη, βλέπετε. Οπα, κοντινή λήψη λέει. Αναγνωρίζει η τεχνητή νοημοσύνη. Είναι PU. Είναι καλύτερη. Άμα υπάρχει κάποιο αντικείμενο κοντά ή μακριά. Όλα αυτά έχει βελτιωθεί. Πλέον αναγνωρίζει περισσότερα πράγματα. Θα σας βγάλει αυτό είναι λουλούδι, θα σας βγάλει αυτό είναι ζώο, θα σας βγάλει διάφορα, αναγνωρίζει νύχτα. Έχει προσθέσει και άλλα η Huawei. Δεν τα έχουμε δοκιμάσει τώρα. Θέλει λίγο ψάξιμο, παιδιά, και εμείς ακόμα το ανακαλύπτουμε. Γιατί έχει πολλά πραγματάκια. Δεν έχει πολύ τώρα που το έχουμε στα χέρια μας. Δεν το έχουμε πολύ επεξεργαστεί κι εμείς. Θα επιστρέψουμε, θα κάνουμε και ένα πιο αναλυτικό review, θα βγούμε έξω, θα τραβήξουμε φωτογραφίες, θα τις συγκρίνουμε με το περσινό. Βίντεο, ναι, θα κάνουμε μια δεύτερη σύγκριση. Έτσι. Εκεί θα φανούν και όλα τώρα. Στην πράξη, για να έχουμε και μια πλήρη εικόνα. Αυτά σχετικά με το κινητό, το Huawei Mate 40 Pro Plus. Όπως είπαμε, διαφορές τους με το απλό, το Pro, δεν είναι πολύ μεγάλες, αλλά είναι σημαντικές. Γι' αυτό και διαφορά στην τιμή, 1200 θα βρείτε το απλό, 1400 περίπου θα βρείτε το Plus. Καλά, άμα το βρείτε πάρτε με τηλέφωνο. Θέλω να σε ρωτήσω αν ήσουν ευχαριστημένος σχετικά με την όλη διαδικασία από τη στιγμή που το παρήγγειλες μέχρι που στο φέρανε. Εγώ εντάξει, το πέτυχα καλή τιμή σε φυσιολογικά, γιατί πλέον ακόμα και στο eBay άμα ψάξετε κάτι τρελά ποσά ζητάνε, 2.500 ευρώ, 3.000. Σου έχουν ζητήσει 2.500 ευρώ. Ναι, ότι είναι κάτι το... Ναι, εντάξει. Το σπάνιο, το συλλεκτικό, το έχουν κάνει πολύ... δεν είναι αυτή η αξία, η αξία του είναι αυτή που είπε η Huawei. Λίγα κομμάτια, ναι. Όμως αυτό που δεν αναφέραμε είναι τα αρνητικά του και το πιο αρνητικό που μπορεί να έχει πλέον ένα κινητό σήμερα είναι το λογισμικό του. Και φυσικά από ό,τι θα γνωρίζετε κι εσείς, αν δεν το γνωρίζετε, δεν υπάρχει συνεργασία με Google πλέον, της Huawei με Google, και γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει και το Play Store και... Και από ό,τι ακούγεται ούτε θα φτιάξει κατάσταση με τον Biden. Δηλαδή όλοι πιστεύαμε ότι επειδή αλλάζει η Αμερικανική κυβέρνηση ότι θα υπάρχουν και κάποιες αλλαγές. Αλλά από ό,τι ακούγεται πάει για το Harmony OS, πλέον το δικό της λειτουργικό σύστημα η Huawei. Δεν ξέρω πότε θα το κυκλοφορήσει επίσημα και ποια μοντέλα θα το πάρουν. Έχει πει ότι σίγουρα το Mate 30, το P40 και η σειρά Mate 40 θα πάρουν Harmony OS. Για τα προηγούμενα δεν ξέρω, για το P30 και το Mate 20. Αν θες τη γνώμη μου πάνω σε αυτό όμως, είναι ένα μεγάλο λάθος για μένα που έχει κάνει Huawei, δηλαδή να βγάλει ένα τόσο δυνατό μοντέλο, τόσο ψαγμένο και εξελιγμένο και να μην προτού προλάβει να ολοκληρώσει ας πούμε την γκάμα της στο λογισμικό, να έχει ένα σίγουρο λογισμικό. Πώς είναι τα iOS, να έχει κάτι σίγουρο, ολοκληρωμένο. Γιατί τώρα πλέον, εντάξει, με την τιμή που βάζει, εννοείται ότι έχει ένα πολύ μεγάλο μειονέκτημα, το οποίο ενώ είναι top το κινητό, έτσι, δεν θα το προτιμήσει κάποιος. Εντάξει, το App Gallery γεμίζει, όσο πάει και προσθέτει
τις πιο γνωστές εφαρμογές. Θέλει ακόμα δουλίτσα, είναι το τρίτο δηλαδή με τους πιο πολλούς χρήστες στον κόσμο μετά το όμως, Play Store και το... Έχει όμως πολλή δουλειά. Και γιατί Apple. Παρόλο που είναι έτσι, αν δεν έχεις ένα λογαριασμό, ας πούμε, για να, ακόμα και σε αγορές που θες να κάνεις, έχεις δοκιμάσει να κάνεις κάποιες αγορές σε εφαρμογές, σε τέτοια πράγματα, έχεις αντιμετωπίσει κάποια δυσκολία? Παιδιά, η δυσκολία που δεν λένε πολύ, έχει εδώ το Petal Search, το οποίο βρίσκεις τα πάντα, βρίσκεις το Messenger από άλλα store, όπως το Updoid. Το πρόβλημα που δεν αναφέρουν πολύ δεν είναι οι εφαρμογές. Μακάρι να ήταν οι εφαρμογές. Οι εφαρμογές τις βρίσκεις και τις κατεβάζεις. Είναι τα παιχνίδια. Όταν ο άλλος έχει συνδεθεί με τον λογαριασμό του της Google σε ένα παιχνίδι και το έχει σώσει, το έχει αποθηκεύσει, δεν μπορεί να συνεχίσει στο κινητό της Huawei από εκεί που είχε σώσει το παιχνίδι. Ναι. Γιατί δεν μπορεί να συνδεθεί με τον λογαριασμό του τον Google λογαριασμό. Ναι, ναι. Αυτό δεν το αναφέρουν πολύ. Είναι μεγάλο πρόβλημα στα games αυτό. Οπότε με λίγα λόγια, αν παίζετε ας πούμε 2-3 χρόνια ένα παιχνίδι, το έχετε φτάσει μακριά, έχετε δώσει και λεφτά και πάτε να το περάσετε σε αυτό το κινητό, δεν θα μπορέσετε να το περάσετε. Θα πρέπει να φτιάξετε λογαριασμό από την αρχή. Κάποια παιχνίδια δεν θα έχετε πρόβλημα γιατί σας δίνουν την επιλογή να συνδεθείτε με Facebook. Εκεί δεν έχετε θέμα. Ότι είναι με Facebook. Ναι. Εκεί δεν έχετε θέμα. Θα το σώσετε το παιχνίδι. Θα συνδεθείτε με το λογαριασμό σας στο Facebook και θα ξεκινήσετε από εκεί που το είχατε σταματήσει. Όταν όμως, και θα σας πω ένα παιχνιδάκι εγώ εδώ, το Master World Load, ας πούμε που το... δεν μπορείς να το συνδέσεις. Το είχα στα παλιά μου κινητά, μόλις πήγα να παίξω. Έχει ένα άλλο σύστημα το οποίο... Δεν έχει με Facebook. Βέβαια τώρα έχει βάλει το Hive. Hive λέγεται. Το Hive που σώζει το Progress. Σώζει το Progress. Παλιά όμως που δεν είχε το Hive. Τρέξε μου και... Μόνο με Google μπορούσες να συνδεθείς και εκεί ήταν λίγο δύσκολο. Είναι κάποια... Δεν είναι όλα. Δεν είναι θέμα οι εφαρμογές. Και το Messenger θα βρεις από άλλες. Από άλλο store. Το Updoid. Έχει διάφορα store. Τη λύση είναι μόνο αυτό, να φτιάξει ένα πιο ολοκληρωμένο λογισμικό ή να συνεργαστεί με κάποια εταιρεία που να μπορεί να της προσφέρει ένα λογισμικό πολύ ολοκληρωμένο, ψαγμένο και να έχει πλήθος εφαρμογών και να αναβαθμίζεται συνέχεια, όπως της Google. Το οποίο θέλει χρόνο. Δεν έχει χρόνο η Huawei με τη ζημιά που έχει πάθει. Ήδη η Xiaomi, δεν ξέρω, φέτος μπορεί να είναι και να την έχει περάσει. Ήδη είχε πτώσει στις πωλήσεις της Huawei. Γι' αυτό θεωρώ ότι μερικές φορές κάνει βιαστικές κινήσεις. Γιατί το να βγάλει ένα τόσο καλό κινητό, τόσο ψαγμένο κινητό, να το βάλει σε αυτή την τιμή που είναι και να μην έχει κάτι ολοκληρωμένο σαν λογισμικό, της κάνει ζημιά, εγώ πιστεύω. Στους ψαγμένους, δηλαδή εγώ το πήρα και έχω γνώση ότι δεν θα έχει Google Services και έχω γνώσεις είτε να βρω τρόπο να τα αντικαταστήσω είτε να τα βρω είτε τέτοιο. Κάποιος που ξέρει, του το προτείνω ανεπιφύλακτα. Εντάξει, είναι και για το τι το θες το κινητό, άλλοι δεν το θέλουν για... Για τις κάμερές του, για την ταχύτητά του, για την κάρτα γραφικών του, για την ομορφιά του, είναι πολλά τα που μπορεί να το πάρεις. Απλά για να δώσεις τόσα λεφτά, ας πούμε, για ένα κινητό που δεν θα χρησιμοποιήσεις εφαρμογές, δεν θα το κάνει πολλοί κόσμος. Εντάξει, ο απλός χρήστης δεν θέλει να ψάχνει τρόπους, ρε παιδιά, να βάλει το Gmail του. Θέλει να το έχει μέσα. Πώς να το κάνουμε? Δεν θα κάτσει τώρα ο άλλος. Μέσα, μπαμ, μπαμ, να κάνει τις δουλειές. Ναι, σιγά τώρα μην πατήσει ο άλλος, πώς βάζω Gmail στη Huawei. Και να μπορεί να κάνει και να τις προκοπήσει backup, έτσι. Και όχι μόνο αυτό. Υπάρχουν αναξιόπιστες πηγές που μπορεί να κάνεις κάτι λάθος και να. Το κάνει στο κινητό να τρέχει μπαταρία, ας πούμε, να πάθει κάτι. Ας ελπίσουμε ότι θα μπορέσει να στηριχτεί στα πόδια της. Οι καταναλωτές χάνουν. Και όταν χάνεις μια τέτοια συσκευή, γιατί μιλάμε για φοβερή συσκευή, μιλάμε για τις καλύτερες κάμερες και δεν είναι τώρα το DxO Mark που το λέει. Είναι ποιότητα, ρε παιδί. Είναι φοβερές οι κάμερες. Δεν υπάρχει καλύτερη νυχτερινή λήψη.
δυναμικό εύρος, έχει τον μεγαλύτερο αισθητήρα σε κινητό, έχει RYB, τον λέει Huawei. Συνδυάζει τα πάντα σε μία συσκευή. Είναι και πανέμορφο και αρνητικά, κρίμα. Αρνητικά, δηλαδή σαν τεχνικά χαρακτηριστικά αρνητικά, δεν υπάρχουν, παιδιά. Δεν υπάρχουν. Αν τώρα βγει κάποιος και γράψει σε κανένα σχόλιο ότι ξέρεις κάτι, α, όχι, έχει αρνητικά, μάλλον θα το λέει επειδή δεν ξέρει, έτσι, δεν γνωρίζει ή δεν έχει συγκρίνει. Αρνητικά τι να πεις τώρα, ότι δεν σου έχει βάλει 120 Hz, 144 Hz του... που σου έχει βάλει η Xiaomi, ας πούμε. Γι' αυτό λέω. Τώρα το να πει κάποιος ότι α, αυτό, εκείνο τ' άλλο, εντάξει, δεν είναι τώρα της προκόπης αρνητικά αυτά. Το είπαμε, το μεγαλύτερο αρνητικό είναι το λογισμικό, ότι δεν έχει πρόσβαση σε Google. Το μεγαλύτερο αρνητικό. Αλλά από τεχνικής πλευράς, αρνητικά δεν παρατηρήσαμε. Είναι κόσμημα, είναι πανέμορφο, κεραμικό υλικό, ξανατονίζω, το Plus. Θέλει λίγο προσοχή βέβαια. Αφήνει δαχτυλιές. Και έμπρος και πίσω. Αυτό που βλέπω εγώ τώρα είναι πανέμορφο. Δεν ξέρω αν περνάει στην κάμερα. Είναι ένα κόσμο. Περνάει στην κάμερα, είναι πανέμορφο. Και για κάποιον που είναι εμπορωμένος με τη Huawei, εντάξει, σαν εμένα ας πούμε, δεν μας εμποδίζει αν δεν έρθει η Ευρώπη. Θα το βρούμε και θα το φέρουμε. Εγώ είμαι εδώ πέρα για να κάνω το διηγόρο του διαβόλου, ξέρεις. Θα το φέρουμε, να είμαι λίγο πιο αντικειμενικός, γιατί έχω δοκιμάσει πολλές άλλες εταιρείες, αλλά τώρα πρόσφατα έχω πάει στη Huawei και όντως τουλάχιστον σαν διάρκεια αντοχής σε όλα τις τα μοντέλα που έχω δοκιμάσει μέχρι τώρα, είναι η μοναδική εταιρεία που αντέχουν στο χρόνο και στις κακουχίες πολύ οι συσκευές της. Είχε γίνει και μια έρευνα που έβγαζε με ποια είναι τα πιο ζημιάρικα και τα πιο αντοχής κινητά και ήταν, θυμάμαι, στην πρώτη θέση κάποια περίοδο. Ναι, ισχύει. Είναι πολύ, εντάξει. Έχει εξελιχθεί η Huawei. Εγώ δηλαδή, παιδιά, να σας πω τώρα την αλήθεια, από το Mate 7 παίρνω όλες τις σειρές. Εντάξει, έχει εξελιχθεί, είναι number one. Δηλαδή, αν δεν την πολέμαγαν με τα Play Store, θα την είχε περάσει τη Samsung για πλάκα. Και δεν το λέω επειδή είμαι φαν της εταιρείας. Πραγματικά βελτιώνει. Είναι σαν να ακούει το κοινό της. Δηλαδή, α, δεν μ' άρεσε αυτό, α. Την Samsung γενικά και σε τεχνικά χαρακτηριστικά και σαν... Καταρχήν τη Samsung... Σε πολλά πράγματα κοντεύει να την περάσει ακόμα και η Xiaomi. Την κράζουν όλοι. Είναι η μοναδική εταιρεία... Έχει μείνει πολύ πίσω. Πρόσεξε. Έχει μείνει πολύ πίσω και αυτά που δίνει για τις τιμές που... Πρόσεξε, φίλε μου, MythCore. Ζητάει, είναι η μοναδική εταιρεία η Samsung που βγάζει το ίδιο κινητό με δύο διαφορετικούς επεξεργαστές. Άλλον στην Αμερική, άλλον στην Ευρώπη. Όχι. Θέλουμε Snapdragon και στην Ευρώπη. Δεν γίνεται να μου βάλεις τον Exynos στην Ευρώπη. Αφού γίνονται τεστ και φαίνεται ότι είναι υποδιέστερος από τον Snapdragon. Όσο και να επιμένεις ότι δεν έχουν διαφορές... Σε κράζουμε όλοι. Εδώ γιατί, Kirin παντού. Kirin και στην Ευρώπη, Kirin και στην Ασία, Kirin και στην Κορέα, Kirin και στην Αμερική. Και αυτό έχει να κάνει πόσο μάλλον άμα αφήνεις και την ίδια τιμή, έτσι. Βάζεις άλλον υποδιέστερο επεξεργαστή και αφήνεις παρόμοιες τιμές. Ναι, δεν έχει νόημα. Και θερμαίνεται, δεν κρατάει η μπαταρία του ο Exynos όσο πολύ. Τώρα λέει το θα το βελτιώσει, λέει, στο S21. Τώρα θα ανακοινωθεί σε λίγες μέρες και επίσημα. Τώρα, εντάξει, σας μιλάμε τώρα για τη Samsung. Τώρα εδώ έχουμε τον βασιλιά, το τονίζω, τον βασιλιά των καμένων. Λοιπόν, κλείνοντας λοιπόν, για να μην πάρουμε για παραπάνω χρόνο, γιατί βλέπω είμαστε ήδη στο μισάωρο. Θα έρθει πιο αναλυτικό review. Αυτό είναι πιο μίνι, γιατί το κινητό δεν το έχουμε πολύ καιρό στα χέρια μας. Πρέπει να το τεστάρουμε. Λόγω γιορτών και όλα αυτά. Καραντίνας και όλα αυτά. Υπήρχαν καθυστερήσεις. Συγχωρέστε μας αν μας διέφυγε κάτι. Θα γίνει πιο αναλυτικό review. Παιδιά, μην ξεχνάτε ότι είναι και το πρώτο μας review.
και γενικά της Andex Ελλάς Studios. Ό,τι θέλετε ρωτήστε μας από κάτω, κάτι που ξεχάσαμε να αναφέρουμε, δεν έρχεται, το ξανατονίζω. Καλά, στην Ελλάδα δεν πρόκειται να έρθει σίγουρα, αλλά δεν θα έρθει η Ευρώπη γενικά το τηλεφωνάκι. Μόνο με παραγγελία από εξωτερικό και τα συνάφη. Μόνο Κίνα. Θα σας κάνει περίπου κανένα 25. Όποιος είναι φαν της εταιρείας και θέλει, το τονίζω, τον βασιλιά των καμερών σε smartphone. Γιατί είναι, πώς να το κάνουμε. Είναι, αφού το λένε και τα στατιστικά όλες οι... Είναι. Αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο. Όχι στις τρελές τιμές που το πουλάνε έτσι. Εντάξει, δεν θα δώσει ο άλλος 2.500 ευρώ που ζητάνε στο eBay και κάτι τέτοια τώρα. Αλλά αυτά είναι γελία. Μιλάμε τώρα για κάποιους που προσπαθούν να εκμεταλλευτούν καταστάσεις τώρα. Ναι. Και ότι δεν μπορεί να βρεθεί εύκολα. Ξέρεις που στοχεύουν, φίλε μου, Mythcore, ότι είναι ο τελευταίος κύριν. Δεν θα ξαναβγάλει κινητό με τον κύριν. Δεν θα ξαναχρησιμοποιήσει κύριν. Ότι τελείωσε η συνεργασία. Έτσι ακούγεται ότι δεν μπορεί να ξαναβγάλει, γιατί η αμερικάνικη εταιρεία που συνεργάζεται δεν θα τις φτιάχνει πια τους επεξεργαστές, δεν θα τις δίνει τα εξαρτήματα τα αμερικάνικα. Δεν θα συνεργάζεται πια. Εγώ ακούω ότι ήδη πάει για τον 9010 στα 3 νανόμετρα. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω τι ισχύει. Έχουν ακουστεί πάρα πολλά. Θα μας δείξει τώρα το νέο έτος. Και ότι δεν θα έχει πάνελ της Samsung λέγανε, και όμως πήρε άδεια. Η Samsung της δίνει πάνελ. Φοράει OLED. Παιδιά, αυτό ήταν το... Αφήσω λίγο το κινητό κάτω. Έχει ανοιχτεί το κινητό. Να πούμε ότι έρχεται και με θηκούλα. Εδώ πέρα. Και με τον ταχυφορτιστή, όπως είπαμε, τον 66W. Έχει εδώ θηκούλα. Βλέπετε, δεν κάνει τσιγκουνιές η Huawei. Σου έχει εδώ και τη θηκούλα να το προστατεύσεις. Το κινητάκι εδώ κάτι... Αυτά κολλητάκια κινέζικα, δεν θα καταλάβετε τίποτα. Τα κινέζικα εδώ. Έχει ακουστικά μέσα, δεν έχει audio jack, εντάξει, κανένα δεν βάζει πια. Έχει κανονικά USB Type-C ακουστικά. Εδώ να το βάλουμε κιόλας ωραία. Μπράβο στη Huawei που μας σκέφτεται και δεν κάνει τσιγκουνιές. Εδώ ωραίο, προστατεύεις. Το πενάκι αφαίρεσης καρτών SIM. Είναι δίκαρτη συσκευή, έτσι, πάντα. Τον φορτιστή τον έχω βγάλει γιατί του έχω κάνει ήδη μια φόρτιση. Παίρνει εξωτερική... Παίρνει αυτές τις Huawei, αυτές που έχει βγάλει η Huawei, δεν είναι οι δεν SD. Είναι οι SD, nano και οι SD κανονικές. Όχι, εντάξει. Οπότε έχει όμως, 256 τώρα, δεν νομίζω ότι κανένας... Παίρνει τις Huawei, ας πούμε, επεκτάσεις. Ναι, εντάξει. Ναι. Το φορτιστή δεν τον έχουμε αυτή τη στιγμή, παιδιά. Ναι, έχει κάνει μια φόρτιση γιατί μου ήρθε με 20%. Δεν ξέρω τι κάνανε εκεί. Οι Κινέζοι μου βάλανε και ζελατινούλα. Μα δείτε, δεν έχει κανονικά, δεν έρχεται με ζελατίνη. Εγώ τους είπα και μου βάλανε, με ρωτήσανε. Και εντάξει, μου ήρθε με 20% μπαταρία. Οπότε και στον τομέα έτσι ας πούμε της εμφάνισης το προσέχει ιδιαίτερα η Huawei. Μέχρι και το κουτί, άμα το δείτε, είναι... Τα κλασικά, εδώ και το περσινό μοντέλο. Και το Mate 30, το Pro. Είναι πιο μεγάλο, 6,76 είπαμε. Ναι. Και αυτά είναι τα χαρακτηριστικά, τα υπέρ, τα κατά, που έχουμε βρει μέχρι τώρα και έχουμε εντοπίσει για το συγκεκριμένο κινητό. Μπορείτε να μας αφήσετε comment, τα σχόλιά σας κάτω, τη γνώμη σας. Θα δεχτούμε τους πάντες και τα πάντα, εκτός από άσχημες εκφράσεις και προσβολές μεταξύ σχολείων. Σας το λέμε από τώρα, θα διαγράφονται σχόλια τύπου, ας πούμε, με βομολογίες, με άσχημα λόγια και σχόλια που προσβάλλουν, ας πούμε, τους άλλους. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα είναι δεκτά και όλες οι γνώμες είναι δεκτές. Δεν είμαστε απόλυτοι σε τίποτα, ούτε είμαστε εδώ για να διαφημίσουμε τη Huawei. Απλά έτυχε και αυτό το κινητό φέραμε, αυτό το κινητό κάναμε review
αυτή τη στιγμή. Στο μέλλον θα κάνουμε και άλλα, και από, πιστεύω και από άλλες εταιρείες. Δεν νομίζω να σας αφήσαμε ανικανοποίητους. Πρώτο unboxing, unboxing και review, mini review δηλαδή. Εντάξει, δεν σας τα είπαμε αναλυτικά, αλλά θα ακολουθήσει αναλυτικό review. Θα βγούμε έξω, θα τραβήξουμε φωτογραφίες. Δείτε και βίντεο σε σύγκριση δίπλα-δίπλα κάμερα. Δεν σας φέραμε τώρα κάτι που το έχουν φέρει όλοι. Σας φέραμε τον βασιλιά των κάμερων στα smartphones. Huawei Mate 40 Pro Plus. Και παιδιά, προσοχή σε αυτούς που δεν γνωρίζουν και απλά βλέπουν τώρα ένα κινητό και δεν γνωρίζουν τι είναι το Plus και τι είναι το Pro, το απλό. Το Plus, απλά να ξέρετε ότι είναι, δεν το γράφει Plus, είναι με αυτό το συν εδώ που δείχνει εδώ πέρα, έτσι. Και η τιμή του, μη σας δώσουν, ας πούμε, μη σας φέρουν το Pro, το απλό, στην τιμή του Plus. Ενώ έχετε παραγγείλει το Plus. Αυτό. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν. Με τον επιπλέον αισθητήρα εδώ. Με την επιπλέον κάμερα. Έτσι, έχει 5. 4 δηλαδή. Γιατί το άλλο είναι εκτίμηση βάθους πεδίου. Που κάνει zoom. Αν θυμάμαι καλά. Λέει 17. 17 είπε η Huawei στην παρουσίασή της. Πολύ οπτικό για, ναι, για και 100 ψηφιακό φτάνει αυτό. Δηλαδή, αλλά εγώ βλέπω 10, τώρα το 17 δεν ξέρω γιατί το είπε. Ή κάποιο λάθος εδώ. Δηλαδή φτάνει 100 ψηφιακό και 10. Για αυτό το 100, να φανταστείτε που βλέπετε, μιλάμε ότι τώρα μπορεί να βρίσκεσαι στη γωνία, ας πούμε, στο πεζοδρόμιο και να φτάνει 4-5 στενά πιο κάτω, μέχρι πάνω σε μια πολυκατοικία. Και είναι καθαρή, δεν είναι τόσο θολή. Δηλαδή, φανταστείτε, δηλαδή είναι και δύσκολο σε κινητό. Εντάξει, πιστεύω καλύπτει και τις πιο αυστηρές προσδοκίες. Κρίμα να μην το απολαύσουν και οι Ευρωπαίοι. Κρίμα, και κρίμα να μην έχει και τα Play Store. Κρίμα γενικότερα με όλο αυτό που έχει γίνει τώρα με τη Huawei, γιατί είναι ένας κολοσσός και όντως βγάζει ποιοτικές συσκευές. Να σου πω ότι έβγαζε κάτι που ήταν προχειρό δουλειά, κάτι που δεν αξίζει, κάτι που το παίρνεις και την επόμενη μέρα το κλαις. Να σου πω, εντάξει. Και ήταν έτοιμη να περάσει τη Samsung και βρέθηκε να μην έχει Play Store. Εντάξει. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να σας χαιρετήσουμε. Να κλείσουμε. Αν σας άρεσε. Αν σας άρεσε το βίντεο, αν σας άρεσε το review και γενικά αν θεωρείτε ότι δεν σας κουράσαμε, αφήστε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο και στο μέλλον θα προσπαθήσουμε να γίνουμε καλύτεροι, να φτιάξουμε καλύτερα review, να δείξουμε και άλλες συσκευές. Στην περιγραφή ήταν ο φίλος μου ο Zenovers. Φανατικός Χαβάης. Huawei, Χαβάη. Οι αντίπαλοι τη λένε Χαβάη. Τι Χαβάη μας λέτε τώρα και τι... Και ο Myth Core, ο πιο αντικειμενικός, έχει περάσει Samsung από το χέρι του, Xiaomi, Oppo, OnePlus. Γι' αυτό τον έχω μαζί μου. Φυστε, γιατί πάντα θα με σταματήσει να μας πει: εντάξει, ρε φίλε, τώρα μας τάπες Huawei. Γιατί για εδώ να το πιάσω εγώ στο χέρι μου, να σου πω τώρα τι γίνει. Γι' αυτό θέλουμε να έχουμε έναν που να έχει την εμπειρία και έναν που να έχει δοκιμάσει κι άλλα, να ξέρουμε να κρατάμε λίγο τις ισορροπίες. Σας χαιρετάμε λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Από Mythcore και Zenovers, Amdexela Studios, γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο review.